Λοιπόν, ώρα να ξεκινήσουμε το A Day with Oblivion. Δεν είναι ακριβώς A Day βέβαια, γιατί έχω μερικά attempts από παλιά. Αλλά εντάξει, είναι παλιά τώρα, δεν έχει όμως σημασία. Έχω να παίξω αυτό το level ένα μήνα περίπου σοβαρά και θέλω να δω σε πόσα runs μπορώ να το πάρω σε μια μέρα. Δεν πιστεύω να κομπλάρουμε τώρα σε αυτά τα πράγματα, έτσι. Ωραία. Ποιο είναι το goal, Δασόπουλε? Το goal για τι πράγμα από 0? Όχι, για A Day with Oblivion, πόσα runs ξέρω εγώ να το πάρω. Πόσα το έχεις πάρει παλιά? Το έχω σε 2. Αλλά τώρα δεν παίζει να μπορέσω να το πάρω σε 2 runs. Δηλαδή, ίσως ξέρω εγώ 4 max. Αν παίξω για 2 ώρες. Θα πάω μάλλον για 67%. Για drop από 0. Ξέρω εγώ drop σε 49. Και μετά 49 σε 67. Θα πω 3 με 4 runs. Μπρο, 3 πολύ δύσκολο. Έλα, του easy, έκανα ήδη πόσο έκανα? 74%. Θυμάμαι να πες είχε πει ότι το Oblivion δεν ήταν καλό stream δηλαδή. Bro, πήρα non-subscriber, έχω 64 τώρα. Και εγώ πήρα 67%. Τι εννοείς? Bro, να σε ρωτήσω κάτι. Για πες. Δεν έχουν κανένα δικαίωμα οι Αλβανοί να είναι πάνω από εμάς στο ARDL. Για πόσο? Εμείς είμαστε, θα σου πω τώρα. Τον ίδιο της Ελλάδας. Α, ούψ, δεν ήμουν στα countries. Ήμουν στο place. Ποια είναι αυτή η χώρα, γιατί την λένε Παναμάστερ? Λοιπόν, είμαστε στη θέση 74 με 1313 points. Η Αλβανία είναι στη θέση 60, αλλά ουσιαστικά παίζουν 2 άτομα, 3 πες. Μπορώ να ανεβάσω τα enjoyment των των levels που έχω νικήσει. Μπρο, εγώ όταν ανέβασα το Ethereal Artifice μου που του έβαλα 33, επειδή έριξα το Ethereal Artifice από awesome σε good, κάτι τέτοιο, και το έκαναν download, ξέρω εγώ, 10 άτομα. Μπρο, δεν φταίω εγώ που ήταν κακό level. Ένας από πάνω μου έχει βάλει Azurite Silo 63%, Hypersonic Vibrant 2%, Τι λες ρε? Καρκάνο 0%, Ion 23%, Crowd Control 15%, Comical Depression 11%. Μπρο, απλά δεν του αρέσει να παίζει το παιχνίδι. Δεν ξέρω ρε φίλε τι κάνει αυτός ο άνθρωπος πραγματικά. Γιατί παίζει καν geometry dash άμα βάζεις σε όλα κάτω από 30%. Επειδή μπορώ. 42 σε 67, οπότε πάμε λίγο. Μπορώ να κάνω drop σε 42. Μπρο, έχω κάνει ξέρω εγώ 50 attempts από το drop και το έχω περάσει 2 φορές. Είναι όσο δύσκολο όσο το θυμόμουν. Εν τω μεταξύ είδα ένα βίντεο για το The Golden και έλεγε ότι τα ship parts είναι από τα πιο δύσκολα parts στο The Golden. Ισχύει αυτό, μπρο. Τα C-parts πάντα εμένα μου φαίνονταν πολύ impossible. Μπρο, πάμε λίγο. Έκανα το run που ήθελα. Λένε ότι το drop στο The Golden είναι το πιο δύσκολο. Το wave. Δεν θα το έλεγα. Καλώς ορίσατε στο call με τον Delusional Sonic Wave Victor που νομίζει ότι τα waves είναι πανεύκολα. Ναι, σερβιτόρε, θα ήθελα ένα SPL last click επί 5 παρακαλώ. Είδα το Skeletal Shenanigans, έχει γίνει τόσο διάσημο. Μπρο, είδα ένα τυπά που έπαιζε το τραγούδι του Skeletal Shenanigans στο πιάνο και συνήθως έπαιρνε ξέρω εγώ εκεί 10k views, κάτι τέτοιο. Και σε αυτό το βίντεο πόσα πήρε ρε? 1 εκατομμύριο. 1,5 εκατομμύριο. Δηλαδή τι φάση. Εγώ μπράβο στον Ρόμπλεο μπρο που έχει καταφέρει να κρατήσει το game του ζωντανό χωρίς να δίνει updates. Μπρο, δεν ξέρεις τι ανακάλυψα μόλις στο Mega Hack. Μπορείς να σλαϊντάρεις στο auto defend το ποσοστό και το πάει μπροστά ή πίσω. Γιατί δεν το ήξερα ποτέ αυτό. Πώς μου κάνει dislike το σχόλιο, ας πούμε? Μήπως μου το έκανες εσύ επειδή σαπορταρώ Αλβανία? Τώρα παραδέχτηκες ότι σαπορτάρεις Αλβανία όμως, οπότε καλά σου έκανα. Εντάξει, τουλάχιστον η Τουρκία δεν είναι πάνω από εμάς. Πόσο είναι? Είναι... ξέρω στη θέση 80. Εμείς είμαστε 74. Είναι κοντά! Αν μας περάσει η Τουρκία, εγώ θα πάω για Random Wave.
Ω, κάτσε, δηλώσεις. Τι είναι αυτό? Όχι, όχι, εντάξει. Αν μας περάσει η Τουρκία, θα γκραϊντάρω τον κόλο μου και θα κάνω path προς the golden. Αυτό που μου έχει κάνει το path και μόλις τικήσω sync, the golden. Ναι, δεν παίζει να γίνει αυτό όντως, αλλά εντάξει. Φίλε, ξέρεις τι, εγώ που το έχω πάει practice και το έχω κάνει πράγματα, μου φαίνεται πολύ fun. Αλλά εσένα όλα σου φαίνονται φαν. Άμα πιστεύεις ότι θα σ' αρέσει, go for it. Σε ένα άλλο σου φαίνεται fun, λέει. Δηλαδή μου φαίνονται όλα fun. Δεν μ' αρέσει το artifice. Artifice. Δεν το έχω κοιτάξει, to be honest. Πόσα moons έχεις? Νομίζω έχω ξέρω κάτι τελείως ηλίθιο. 40 έχω. Και έχω 40, άκου λίγο. Και έχω έχω ένα normal, 2 hard, ένα insane, ένα easy demon και ένα insane demon. Ποιος σου λες είναι ο σωστός τρόπος για να μάθεις με ένα level? Μαθαίνεις από το τέλος προς την αρχή και προσπαθείς απλά να κάνεις πολύ, δεν σε νοιάζουν καθόλου τα runs, προσπαθείς να μάθεις απλά 5 ας πούμε τα 100 τη φορά και μαθαίνεις 20 κομμάτια, ξέρω εγώ 5%. Και πρέπει πρώτα να το μάθεις όλο το level, πιστεύω, μετά να κάνεις 10% runs, πάλι όμως όλο το level, δηλαδή δεν πρέπει να αφήσεις ένα κομμάτι επειδή σου φαίνεται δύσκολο να το μάθεις. Αυτό είναι νομίζω η παγίδα, γιατί χάνεις ένα sleep buff ουσιαστικά μετά, άμα το αφήσεις. Μετά 10% runs, μετά ξέρω εγώ 15% runs, μετά έτσι πάει κάπως. Γιατί αλλιώς θα σου φανεί βουνό, ξέρω εγώ, θα κάνεις ας πούμε 60% σε ένα level και δεν θα έχεις μάθει το πρώτο 60%. Οπότε θα το παρατήσεις γιατί θα σου παίρνει, ξέρω εγώ, μια εβδομάδα περισσότερο από ό,τι πρέπει. Και το learning είναι και αντικειμενικά το πιο δύσκολο κομμάτι, έτσι. Γιατί δεν είσαι καλό στο level, γι' αυτό δεν είναι και πολύ ωραίο να μαθαίνεις πράγματα, πιστεύω. Για μένα τουλάχιστον. Αλλά μετά αξίζει. Κοίτα, αναλόγως και το skill set σου. Ισχύει και αυτό με το skill set, αλλά εντάξει και πάλι όμως πρέπει να. Είναι το πιο δύσκολο κομμάτι γιατί δεν είσαι τόσο καλός. Το πιο δύσκολο είναι σίγουρα. Οκ, επιτέλους. Το πήρε σε 4 runs. Νομίζω ότι είναι καλό για ξέρω εγώ μια μισή ώρα. Ναι, μια χαρά. Δεν είμαι worst, χαίρομαι και κάποια κομμάτια μου φάνηκαν και πιο εύκολα, οπότε το διάλειμμα βοήθησε. Χωρίς να έχεις link account δεν έχει νόημα. Και εγώ πήρα 67%.